Το Συνδικάτο Οικοδόμων Αθήνας είναι εδώ μαζί σας. Δίνουμε ένα πρώτο μήνυμα, μια πρώτη απάντηση. Αύριο θα είμαστε περισσότεροι. Λέμε στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, στο Μητσοτάκη και στο φίλο του Χρυσοχοΐδη, ότι όσα μάτια να φτιάξουν, όσα σώματα καταστολής, εμείς θα είμαστε μπροστά. Το Συνδικάτο Οικοδόμων Αθήνας έχει βαριά ιστορία. Και ξύλο άντεξε, και εξορίες άντεξε, και πιο απάνθρωπες συνθήκες άντεξε και νίκησε. Μόνο όρχη και αγανάκτηση μπορεί να μας προκαλέσει εδώ στη Νέα Σμύρνη, λίγα μέτρα πιο πάνω, η τρομοκρατία και ο άγριος απρόκλητος ξυλοδαρμός από τα σώματα καταστολής στους κατοίκους της περιοχής. Το ξυλοφόρτωμα ενός νέου ανθρώπου, ακόμα και με μεταλλικό πτυσσόμενο κλοπ και χωρίς έλεος, μόνο τις τακτικές των αναζήχρησαυγητών μπορεί να μας θυμίζει. Αυτές που παρακολουθήσαμε όλοι στις οθόνες μας δεν είναι μια άτυχη στιγμή, δεν είναι ένα τυχαίο γεγονός όπως παπαγαλίζουν διάφορα κανάλια και κάποιοι καλοφαγωμένοι δημοσιογράφοι τύπου πορτοσάλτε ώστε να παρουσιάσουν το άσπρο μαύρο. Αποτελεί ξεκάθαρη κυβερνητική επιλογή για να κρυφτούν οι τεράστιες ευθύνες στη διαχείριση της πανδημίας. Χρησιμοποιεί τη βία, την τρομοκρατία και την καταστολή απέναντι σε εργαζόμενους και νεολαίους. Είναι κλιματική πολιτική εκείνη που ένα χρόνο τώρα που τρέχει η πανδημία δεν έχει πάρει κανένα ουσιαστικό μέτρο για την υπεράσπιση της υγείας και του λαού. Αντίθετα, αξιοποίησε την πανδημία για να περάσει μέτρα και νόμους που καμιά απολύτως σχέση δεν έχουν με την πανδημία. Συνείδητα προτίμησε, αντί να δώσει λεφτά για να φτιαχτούν νοσοκομεία, ΜΕΘ, να αγοραστεί απαραίτητος υγειονομικός εκλαμπισμός, να ρίξει 30 εκατομμύρια ζεστό χρήμα ώστε να φτιαχτεί η αστυνομία και να χτυπάει τα παιδιά μας και τα αδέρφια μας που σήμερα παλεύουν για δωρεάν παιδεία. Προτίμησε να αφήσει τους μεγαλοκλινικάρχες να θησαυρίζουν από την αγωνία και τις ανάγκες του λαού μας για καλύτερη υγεία, αντί να επιτάξει χθες όλο τον ιδιωτικό τομέα στο σχεδιασμό του ΕΣΥ για τις ανάγκες της αντιμετώπισης πανδημίας χωρίς κανένα κόστος. Προτιμάνε να κόβουν αβέρτα πρόστιμα στους εργαζόμενους που δεν έχουν τρόπο να πάνε στη δουλειά τους, αντί να ενισχύσει τα μέσα μαζικής μεταφοράς ώστε να αποφεύγεται το συναισθησμός και άλλα τόσα πολλά δώρα στους εργοδότες. Αγαπητοί φίλοι, κάτοικοι της Νέας Μύρνης, εργαζόμενοι, οι μάσκες έπεσαν. Ένα χρόνο τώρα μας κουνάνε το δάχτυλο ότι είναι ατομική ευθύνη η πανδημία για να κρύψουν το χάλι τους. Εμείς, οι οικοδόμοι, το Συνδικάτο, προτάζουμε την οργάνωση, συντονίζουμε το συλλογικό μας αγώνα με άλλα σωματεία, μαζικούς φορείς, για να μην περάσουν τα νέα νομοσχέδια που έρχονται 9 ανοιχτοί. Παλεύουμε σε όλες τις γειτονιές, είμαστε εκεί όπου υπάρχει λαϊκό πρόβλημα. Απέναντι στο χαφιεδισμό και τη ρουφιανιά που έχουν κάνει επάγγελμα οι Μπογδάνοι, οι Κυρανάκηδες και οι λοιποί κυβερνητικοί καρνάβαλοι που δίνουν στη φορά αγωνιστές, ενώ δεν δίστασαν πλάι στους νεοναζί δολοφόνους της Χρύσης Αυγής να φωτογραφηθούν, που είναι ενωπή η εγκληματική μας μνήμη. Εμείς προτάσουμε την αλέκη και δίνουμε το χέρι σε όποιον σηκώνεται σήμερα που αντισέκεται στην κρατική καταστολή που διεκδικεί.
Βρισκόμαστε στο πλάι με άλλους εργαζόμενους, στα σούπερ μάρκετ, στον επιστημισμό, στον τουρισμό, μαζί με τους καλλιτέχνες που απαιτούν ουσιαστικά μέτρα προστασίας από την ανεργία. Στους φοιτητές και τα παιδιά μας, που παρόλο την καταστολή, την τρομοκρατία, δεν λυγίζουν. Αυτή τη στιγμή δείχνουμε την αλληλεγγύη μας στους φοιτητές του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης. Κλείνουμε και λέμε το εξής: να τα ακούσει καλά η κυβέρνηση, να τα ακούσει καλά ο Χρυσοχοΐδης. Μη τολμήσει να βάλει τα στάχια το συνδικάτο, μη τολμήσει να ποινικοποιήσει τους αγώνες, θα μας βρει μπροστά του, γιατί εμείς έχουμε το δίκιο, εμείς το δικήσουμε.